Παρασκευή 6 Αυγούστου 1976. Μια ημερομηνία που χάραξε τη σύγχρονη ιστορία των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Εκείνη την ημέρα η Ελλάδα και η Τουρκία έφτασαν μόλις μία ανάσα από τον πόλεμο. Λίγες μέρες αργότερα, μία φράση θα δονήσει την πολιτική σκηνή και θα μείνει στην ιστορία. Βυθίσατε το χώρα. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Τι ήταν αυτό το πλοίο και γιατί η αποστολή του άναψε φωτιές στο Αιγαίο. Το Χώρα δεν ήταν ένα συνηθισμένο πλοίο. Η ιστορία του ξεκινάει στα ναυπηγεία της Γερμανίας, εν μέσω του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, ως ένα απλό σκάφος διάσωσης. Μετά τον πόλεμο πέρασε στα χέρια των Βρετανών και τελικά κατέληξε στην Τουρκία. Το 1975 η τουρκική κυβέρνηση του Μπουλέτ Ετζεβίτ παίρνει μία απόφαση κλειδί. Αποφασίζει να το μετασκευάσει σε ωκεανογραφικό, ένα πλοίο δηλαδή για σεισμολογικές έρευνες. Ο στόχος, ξεκάθαρα πολιτικός. Να γίνει το εργαλείο με το οποίο η Τουρκία θα αμφισβητούσε έμπρακτα τα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα στο Αιγαίο μόλις 2 χρόνια μετά την εισβολή στην Κύπρο. Ήταν η πρώτη μεγάλη πρόκληση μετά το 1974. Και φτάνουμε στη μοιραία ημέρα. Στις 6 Αυγούστου το Χώρα περνάει την κόκκινη γραμμή. Εισβάλλει στην ελληνική υφαλοκρηπίδα βορειοανατολικά της Λέσβου, προσπαθώντας να δημιουργήσει τετελεσμένα. Στην Αθήνα ο συναγερμός είναι άμεσος. Η κυβέρνηση του Κωνσταντίνου Καραμανλή δίνει εντολή και οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις μπαίνουν σε κατάσταση ύψιστης επιφυλακής. Πολεμικά πλοία και αεροπλάνα παρακολουθούν κάθε κίνηση του Χώρα. Η Τουρκία απαντάει με τον ίδιο τρόπο. Στέλνει τα δικά της πολεμικά στο Αιγαίο και θέτει τα μαχητικά της σε ετοιμότητα απογείωσης μέσα σε λίγα λεπτά. Η μυρωδιά του μπαρουτιού πλανάται πλέον πάνω από το Αιγαίο. Οι δύο χώρες βρίσκονται σε πλήρη πολεμική ετοιμότητα. Την ώρα που οι δύο στόλοι παίζουν το παιχνίδι της γάτας με το ποντίκι, μια άλλη μάχη μένεται στην Αθήνα. Η Ελλάδα ζει τα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης. Ο Καραμανλής είναι ο κυρίαρχος του παιχνιδιού, αλλά ο Ανδρέας Παπανδρέου με το Πασόκ έχει ήδη αρχίσει να κερδίζει το λαό με τη φλογερή ρητορική του. Η αντιπολίτευση με τον Παπανδρέου μπροστάρι ασκεί δρυμία κριτική στην κυβέρνηση για τους χειρισμούς της. Και τότε έρχεται η στιγμή που ο Ανδρέας Παπανδρέου εκτοξεύει την ιστορική ατάκα που έγινε σύνθημα στα χείλη των οπαδών του. Βυθίσατε το Χώρα. Ήταν όμως μια αυθόρμητη πατριωτική κραυγή ή μήπως κρυβόταν από πίσω ένα καλά σχεδιασμένο πολιτικό θέατρο? Αυτό το ερώτημα βασάνισε την πολιτική ζωή για δεκαετίες. Το 1980 ο ίδιος ο Ανδρέας Παπανδρέου ισχυρίστηκε στη Βουλή ότι η φράση αυτή ήταν αποτέλεσμα μυστικής συνεννόησης με την κυβέρνηση. Ο σκοπός, όπως είπε, ήταν να σταλεί ένα σκληρό μήνυμα προς τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και τη Σοβιετική Ένωση για να πιέσουν την Τουρκία και να αποφευχθεί ο πόλεμος. Τον ισχυρισμό αυτό μάλιστα επιβεβαίωσε και ο τότε πρόεδρος της Βουλής, Παναγιώτης Κανελόπουλος. Ωστόσο, ο πιο στενός συνεργάτης του Καραμανλή, ο Πέτρος Μολυβιάτης, χρόνια αργότερα το διέψευσε κατηγορηματικά, λέγοντας πως δεν υπήρξε ποτέ καμία απολύτως συνεννόηση. Το μυστήριο παραμένει. Ενώ η πολιτική αντιπαράθεση στην Ελλάδα κορυφώνεται, η κυβέρνηση Καραμανλή επιλέγει έναν άλλο δρόμο. Τον δρόμο της ψυχραιμίας και της διπλωματίας. Η Ελλάδα προσφεύγει στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ και στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Η κίνηση αυτή αποδεικνύεται ματ. Η Τουρκία απομονώνεται διεθνώς και υπό το βάρος της πίεσης αναγκάζεται να αποσύρει το Χώρα. Η κρίση του 1976 έληξε χωρίς να πέσει ούτε μία σφαίρα, αλλά άφησε πίσω της μια βαριά κληρονομιά.
έδειξε την αποφασιστικότητα της Ελλάδας, αλλά ταυτόχρονα άνοιξε τον δρόμο για τις επόμενες κρίσεις, όπως αυτή με το SysMic το 1987. Ήταν η αρχή μιας νέας εποχής έντασης στο Αιγαίο. Τι πιστεύετε εσείς? Ήταν η φράση του Ανδρέα μια συνεννοημένη κίνηση τακτικής ή μια γνήσια πατριωτική έκρηξη? Αφήστε τα σχόλιά σας παρακάτω. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες σαν αυτή.